Σε αυτό το πρώτο μάθημα εκμάθησης του Lightroom Classic για αρχάριους, θα εξετάσουμε τη διαδικασία μεταφοράς των φωτογραφιών μας από τη φωτογραφική μηχανή μέχρι και την εισαγωγή τους στο πρόγραμμα. Θα συζητήσουμε για τα είδη των αρχείων με τα οποία καταπιανόμαστε σε αυτή την πορεία, καθώς και τη μεταφορά, οργάνωση και προστασία των αρχείων μας. Το πρώτο στάδιο μετά από μια φωτογράφηση είναι να μεταφέρουμε τις εικόνες μας από τη φωτογραφική μηχανή στον υπολογιστή μας. Μπορούμε να συνδέσουμε άμεσα τη φωτογραφική μηχανή με τον υπολογιστή ή να αφαιρέσουμε την κάρτα μνήμης και να συνδέσουμε αυτήν. Η μηχανή συνδέεται άμεσα με ένα καλώδιο, ενώ η κάρτα μπαίνει σε ένα καρταναγνώστη και αυτό συνδέεται με καλώδιο. Πολλές σύγχρονες μηχανές έχουν και Wi-Fi και μπορούν να συνδεθούν ασύρματα. Για τη μεταφορά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κλασικό πρόγραμμα του λειτουργικού μας συστήματος, όπως το Finder για το Mac ή το File Explorer του Windows. Εναλλακτικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο το Lightroom Classic για τη μεταφορά και θα δούμε αυτή τη διαδικασία σε λίγο. Ο προορισμός των αρχείων θα είναι κάποιος εσωτερικός ή εξωτερικός δίσκος σε ένα υπολογιστή. Κατά τη διαδικασία μεταφοράς πρέπει να σκεφτούμε πώς θα προστατέψουμε τις φωτογραφίες μας στη περίπτωση κάποιου σφάλματος του τελικού μέσου. Αν μεταφέρουμε τις φωτογραφίες μας στον εσωτερικό δίσκο του υπολογιστή, καλό είναι να έχουμε ένα πρόσθετο εξωτερικό για backup, για να αποθηκεύσουμε ένα αντίγραφο των αρχείων μας. Έτσι, αν χαλάσει ο εσωτερικός ή εξωτερικός δίσκος, μπορούμε να επαναφέρουμε τα αρχεία. Μπορούμε επίσης να γίνουμε συνδρομητές σε υπηρεσία αποθήκευσης των αρχείων στο ίντερνετ, έτσι ώστε να έχουμε τρίτο αντίγραφο σε χώρο διαφορετικό από αυτόν όπου βρίσκεται ο υπολογιστής. Αν έχουμε πάρα πολλές φωτογραφίες, μπορούμε να αγνοήσουμε το εσωτερικό δίσκο του υπολογιστή και να αποθηκεύσουμε τις φωτογραφίες σε δύο εξωτερικούς δίσκους. Τα αρχεία των εικόνων μας προσπαθούμε να τα οργανώσουμε με ένα λογικό τρόπο που μας εξυπηρετεί, για να μπορούμε να τα εντοπίσουμε εύκολα. Μπορούμε να δημιουργήσουμε μερικές αρχικές κατηγορίες που θα μας εξυπηρετούν. Μία πρόταση είναι κάτω από κάθε κατηγορία να δημιουργήσουμε ένα νέο φάκελο για κάθε φωτογράφηση. Η προσωπική μου συνήθεια ονομασίας είναι πρώτα ημερομηνία με τη σειρά έτος, μήνας, ημέρα και στη συνέχεια μία σύντομη περιγραφή. Έτσι στον κατάλογο θα μπαίνουν σε αλφαριθμική σειρά. Σε κάθε φάκελο μπορούμε να δημιουργούμε υποφακέλους. Έναν για τα αρχικά RAW ή JPEG αρχεία της λήψης, έναν για τα τελειωμένα επεξεργασμένα αρχεία, τα οποία μάλλον θα είναι TIFF ή PSD, και έναν για τυχόν αντίγραφα, τα οποία μάλλον θα είναι JPEG, που θέλουμε να μοιραζόμαστε με τρίτους. Εναλλακτικά, μπορούμε να αποθηκεύουμε μόνο τις αρχικές λήψεις στον αρχικό φάκελο και να συγκεντρώνουμε τις τελικές επεξεργασμένες εικόνες σε δεύτερο φάκελο, καθώς και αυτές που μοιραζόμαστε σε τρίτο φάκελο. Αυτή η οργάνωση είναι μια αρχική πρόταση για να αρχίσετε να προβληματίζεστε. Μπορεί η δική σας οργάνωση να διαφέρει από αυτήν, αρκεί να έχετε κάνει το κόπο να σκεφτείτε τι σας εξυπηρετεί και να αποκτήσετε λίγη πειθαρχία. Όποια δομή φακέλων και να επιλέξετε, καλό είναι να τη τηρείτε και στο δεύτερο αντίγραφο, το backup. Με το Lightroom, το αρχικό αρχείο λήψης, είτε είναι RAW είτε JPEG, παραμένει πάντα απείραχτο. Κάθεται στο δίσκο αναλύωτο. Με το πρόγραμμα εντοπίζουμε τη θέση που έχει το αρχείο στο δίσκο. Η διαδικασία εντοπισμού ονομάζεται import. Όταν το Lightroom το εντοπίσει, δημιουργεί μία προεπισκόπηση του αρχείου και εμείς στο πρόγραμμα βλέπουμε την προεπισκόπηση αυτή. Στη συνέχεια στο Lightroom επιλέγουμε ποιες εικόνες θέλουμε να κρατήσουμε, τις αξιολογούμε, δίνουμε λέξεις κλειδιά, τις οργανώνουμε σε διάφορες ομάδες και αλλάζουμε και την εμφάνισή τους. Η αλλαγή της εμφάνισης ονομάζεται Develop και εκεί αλλάζουμε π.χ. την αντίθεση, τα χρώματα κτλ. Όταν τελειώσουμε με την επεξεργασία της εμφάνισης, παράγουμε ένα δεύτερο αρχείο σε άλλη μορφή, π.χ. PSD, TIFF ή JPEG. Το Lightroom εντοπίζει το αρχικό αρχείο
Κοιτάζει την αρχική μορφή του, εφαρμόζει όλες τις αλλαγές που έχουμε ορίσει για την εμφάνισή του και παράγει το νέο τελικό αρχείο. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται εξαγωγή ή export. Μπορούμε να εξάγουμε όσα αρχεία θέλουμε σε διάφορα είδη αρχείων, μεγέθη και ποιότητες. Σε αυτή τη σειρά εργασίας μπορούμε να προσθέσουμε ένα επιπλέον βήμα. Μπορούμε να εισάγουμε την αρχική λήψη, να εφαρμόσουμε τις αλλαγές της εμφάνισης και να περάσουμε στη συνέχεια τη δουλειά μας σε ένα άλλο πρόγραμμα, όπως π.χ. το Photoshop, για παραπέρα επεξεργασία και να παράγουμε άμεσα από εκεί πολλαπλά αντίγραφα. Επίσης, το τελικό επεξεργασμένο αρχείο μπορούμε να το εισάγουμε στο Lightroom και πάλι να δημιουργήσουμε πολλαπλά αντίγραφα από εκεί. Τα RAW αρχεία έχουν διαφορετική κατάληξη ανάλογα με την εταιρεία κατασκευής της φωτογραφικής μηχανής. Αν έχετε Canon μπορεί να έχετε CR2, ενώ αν έχετε Nikon μπορεί να έχετε NEF. Αυτά τα αρχεία διαβάζονται μόνο από τα προγράμματα της εκάστοτε εταιρείας. Η Adobe διαβάζει τα αρχεία με δικό της τρόπο, προσπαθώντας να είναι πολύ κοντά στα δεδομένα της αρχικής εταιρείας. Στη ροή επεξεργασίας μας με τα RAW αρχεία, αυτά πάντα μένουν αναλύωτα. Όταν τα αξιολογούμε, τους εφαρμόζουμε λέξεις κλειδιά ή όταν αλλάζουμε την εμφάνισή τους, δημιουργούμε μια ξεχωριστή ομάδα από δεδομένα, τα οποία δεν ενσωματώνονται στο RAW αρχείο. Αν χρησιμοποιήσουμε το Camera Raw Editor του Photoshop και όχι το Lightroom για να κάνουμε αυτές τις αλλαγές, αυτά τα δεδομένα καταγράφονται σε ένα ξεχωριστό αρχείο που ονομάζεται Sidecar. Φυλάζεται στον ίδιο φάκελο με το RAW αρχείο, λαμβάνει το ίδιο όνομα με αυτό, αλλά έχει την κατάληξη XMP. Αυτό είναι ένα αρχείο κειμένου και περιέχει οδηγίες για όλες τις αλλαγές που έχουμε κάνει. Αν κλείσουμε και ξανανοίξουμε το RAW αρχείο, το Photoshop θα ψάξει να βρει αν υπάρχει το συνοδευτικό αυτό αρχείο στο φάκελο. Αν το βρει θα το διαβάσει και θα μας δείξει το RAW αρχείο με όλες τις αλλαγές που έχουμε ορίσει. Αν θέλουμε να δώσουμε σε συνεργάτη το RAW αρχείο μαζί με την επεξεργασία που έχουμε κάνει, πρέπει να του δώσουμε και το XMP αρχείο, αλλιώς δεν θα δει την επεξεργασία. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν να μετατρέπουν τα RAW αρχεία σε μορφή DNG. Αυτό μπορεί να γίνει κατά την εισαγωγή ή την εξαγωγή των αρχείων στο Lightroom. Το Digital Negative είναι ένα είδος αρχείου που δημιούργησε η Adobe για να μπορεί κάθε επεξεργαστής φωτογραφίας να διαβάσει τα αρχικά δεδομένα της λήψης. Εκτός από αυτή την ευελιξία του αρχείου, έχει και το πλεονέκτημα ότι η όποια επεξεργασία που κάνουμε στο αρχείο μας ενσωματώνεται σε αυτό και δεν χρειάζεται να κρατάμε ή να μοιραζόμαστε δεύτερο XMP αρχείο. Στο Lightroom εισάγουμε πολλαπλά RAW αρχεία και εφαρμόζουμε αλλαγές σε αυτά. Οι πληροφορίες για την επεξεργασία της κάθε εικόνας αποθηκεύεται συγκεντρωτικά σε ένα αρχείο που ονομάζεται κατάλογος και έχει την κατάληξη LRCat. Δημιουργούμε και αποθηκεύουμε αυτόν τον κατάλογο σε μία θέση στον υπολογιστή μας και θυμόμαστε να κάνουμε δεύτερο αντίγραφο και σε αυτό για backup. Από όλες τις παραπάνω περιπτώσεις μπορούμε να κάνουμε εξαγωγή, δηλαδή export, για να παράγουμε τη τελική επεξεργασμένη εικόνα μας. Όταν αρχίζουμε το Lightroom για πρώτη φορά, δημιουργεί ένα αρχικό κατάλογο μέσα στο φάκελο εικόνες. Μπορείτε να το κρατήσετε εκεί ή να δημιουργήσετε νέο κατάλογο σε άλλη θέση στον υπολογιστή σας. Για να δημιουργήσουμε νέο κατάλογο, πηγαίνουμε στο File Menu και επιλέγουμε New Catalog. Εντοπίζουμε τη θέση που θέλουμε να τον αποθηκεύσουμε. Αν θέλουμε, δημιουργούμε και ένα υποφάκελο και του ορίζουμε νέο όνομα. Στο παράδειγμα, έχω ένα εσωτερικό δίσκο D που έχω ονομάσει Lightroom. Έχω φάκελο Current Projects και δημιουργώ μέσα σε αυτό ένα υποφάκελο που το ονομάζω Lightroom Catalogs. Δίνω το όνομα Demo στον ίδιο τον κατάλογο. Μόλις πιέσω το Create, το Lightroom σβήνει και μετά ξανανοίγει με το νέο κατάλογο ενεργό. Είναι άδειο από φωτογραφίες και στη πάνω αριστερή γωνία βλέπω το όνομά του. Αν αναζητήσω το κατάλογο μέσα στους φακέλους μου, έχει δημιουργηθεί στη θέση D,
Lightroom, Current Projects, Lightroom Catalogs. Το Lightroom δημιούργησε ακόμα ένα φάκελο με όνομα Demo και μέσα σε αυτό βρίσκεται το Demo LRCat μαζί με βοηθητικά αρχεία και φακέλους. Ο νέος κατάλογος είναι μέχρι στιγμής άδειος από πληροφορία. Μπορούμε τώρα είτε να εντοπίσουμε φωτογραφίες που έχουμε ήδη στον υπολογιστή μας ή να το χρησιμοποιήσουμε για να μεταφέρουμε φωτογραφίες από τη φωτογραφική μηχανή στον υπολογιστή. Ας αρχίσουμε από την πρώτη περίπτωση. Έχω ήδη ένα φάκελο με φωτογραφίες στον υπολογιστή μου και θέλω το Lightroom να τις αναγνωρίσει απλά. Το Lightroom πάνω δεξιά έχει 7 βασικές λειτουργίες. Για να εισάγουμε τις φωτογραφίες μας, χρειαζόμαστε να έχουμε ενεργό το Library. Πιέζουμε το Import κάτω αριστερά και την πρώτη φορά ανοίγει ένα νέο μικρό παράθυρο. Αυτό το παράθυρο θα το μεγαλώσουμε με το βέλος στη κάτω αριστερή γωνία. Στο πάνω μέρος στο κέντρο επιβεβαιώνουμε ότι είναι ενεργό το Add για να αναγνωρίσουμε φωτογραφίες που προϋπάρχουν στον υπολογιστή μας. Στο αριστερό πάνελο Source κατευθυνόμαστε στο δίσκο και στον φάκελο όπου έχουμε φυλάξει τις φωτογραφίες μας. Στο παράδειγμα ανοίγω τον δίσκο D, πηγαίνω στο φάκελο Current Projects και επιλέγω τον φάκελο με τις φωτογραφίες. Με τον Sirti Thumbnails μπορώ να αλλάζω το μέγεθος των εικόνων για να διαλέξω ποιες θέλω να εισάγω. Μπορώ κάποιες να τις αγνοήσω, μπορώ με το Uncheck All να καθαρίσω την επιλογή και να επιλέξω λίγες μόνο και μπορώ με το Check All να τις επιλέξω όλες. Τέλος πιέζω το Import για να τις εισάγω στο Lightroom. Πάνω αριστερά βλέπω την πορεία της διαδικασίας εντοπισμού των φωτογραφιών. Επίσης εδώ φαίνεται ότι χτίζει προεπισκόπηση των αρχείων. Στο πανέλο Catalog βλέπω ότι όλος ο κατάλογος περιέχει μέχρι στιγμής 14 φωτογραφίες. Επίσης βλέπω πόσες πρόσθεσα με την αμέσως προηγούμενη εισαγωγή. Τέλος, στο πανέλο Folders βλέπω το όνομα του φακέλου και τον αριθμό των αρχείων που εισήγαγα από αυτόν. Αν θέλω να μεταφέρω με το Lightroom φωτογραφίες από τη φωτογραφική μηχανή στον υπολογιστή μου, συνδέω τη μηχανή ή τον καρταναγνώστη με τον υπολογιστή μου και το Lightroom ξεκινάει αυτόματα την εισαγωγή. Αν δεν ξεκινήσει αυτόματα, πιέζω στο Library το Import. Αυτή τη φορά θα αντιγράψω αρχεία από τη μηχανή στον υπολογιστή, οπότε είναι ενεργοποιημένο το Copy. Αν θέλω ταυτόχρονα να μετατρέψω τα αρχεία μου σε DNG, πιέζω το Copy as DNG. Στο Source αριστερά εντοπίζω την κάρτα της μηχανής. Πάλι χρησιμοποιώ τους ελέγχους στο κάτω μέρος του παραθύρου για να επιλέξω ποιες φωτογραφίες θέλω να εισάγω. Τώρα πρέπει δεξιά να ορίσω τη θέση που θέλω να μπουν τα αρχεία στον υπολογιστή. Στο πανέλο Destination οδηγούμε στο δίσκο και τον φάκελο, κάτω από τον οποίο θέλω να δημιουργήσω νέο φάκελο για τις φωτογραφίες μου. Κάνω δεξί κλικ στο όνομά του και μετά το Create New Folder. Τώρα έχω πρόσβαση στους φακέλους μου για να ορίσω το νέο φάκελο. Τον δημιουργώ και τον επιλέγω και το Lightroom αναγνωρίζει την ύπαρξή του. Μπορώ τώρα ταυτόχρονα να δημιουργήσω δεύτερο αντίγραφο των αρχείων σε δεύτερη θέση για να κάνω backup. Στο πανέλο File Handling ενεργοποιώ την επιλογή Make a second copy too και δημιουργώ το δεύτερο φάκελο με το ίδιο όνομα στο δεύτερο δίσκο. Έχω επίσης τη δυνατότητα να κάνω μετονομασία των αρχείων κατά την αντιγραφή τους. Στο πανέλο File Renaming ενεργοποιώ το Rename Files. Βλέπω ότι στο πεδίο Template έχει έτοιμο κατάλογο με κριτήρια μετονομασίας των αρχείων. Αλλά θέλω να δημιουργήσω δικές μου παραμέτρους, οπότε πιέζω το Edit. Στο Date επιλέγω πρώτα το έτος με 4 ψηφία. Εισάγω μία παύλα, μετά επιλέγω το μήνα, εισάγω μία παύλα και μετά την ημέρα. Στη συνέχεια επιλέγω το Custom Text και Insert για να μπορώ να γράφω και σύντομη περιγραφή της φωτογράφησης.
Εισάγω μία τελευταία παύλα και τέλος επιλέγω το File Name και Insert για να προσθέσει και το αρχικό όνομα του εκάστοτε αρχείου. Βλέπω στο example πώς θα εμφανίζεται το όνομα του κάθε αρχείου. Για να κάνω αυτή τη δουλειά μια φορά μόνο, στο πεδίο Preset επιλέγω το Save Current Settings as New Preset και το ονομάζω. Πιέζω το Create και μετά το Done. Βλέπω τη νέα καταχώρηση στο πεδίο Template που θα είναι διαθέσιμη από τώρα και στο εξής. Στο πεδίο Custom Text μπορώ τώρα να πληκτρολογήσω και αυτή τη σύντομη περιγραφή για τη φωτογράφηση. Στο sample βλέπω τη τελική μορφή των ονομάτων. Έχω επιλέξει πηγή, προορισμό, backup αντίγραφο και ονομασία. Μπορώ τώρα να πιέσω το import και ξεκινάει η διαδικασία αντιγραφής των αρχείων σε 2 θέσεις και την εισαγωγή του στο Lightroom μαζί με τη δημιουργία προεπισκόπησης. Στο πανέλο Folders βλέπω το πρώτο φάκελο που δημιούργησα. Επίσης μπορώ να αναζητήσω τον φάκελο μετά με το ονομασμένα αρχεία καθώς και τον backup φάκελο. Σε αυτό το μάθημα είδαμε τα είδη των αρχείων με τα οποία θα ασχοληθούμε, σκεφτήκαμε λίγο για την οργάνωση των αρχείων μας και είδαμε πώς εισάγουμε τις φωτογραφίες μας στο Lightroom. Αυτό είναι ένα καλό στάδιο για να σκεφτούμε πώς θέλουμε να οργανώσουμε τη δουλειά μας, να αρχίσουμε να τοποθετούμε τις φωτογραφίες μας σε λογικούς φακέλους και να τις εισάγουμε σιγά σιγά στο Lightroom. Η δουλειά για τις παλιές μας φωτογραφίες μπορεί να γίνει σταδιακά και χωρίς άγχος. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή διασκέδαση.